Λοιπόν, γεια σας φίλοι μου, είμαι εδώ στο γκαράζ, ετοιμάζομαι να κάνω σέρβις στο μηχανάκι και διάφορες δουλειές. Τι έχω να κάνω στο μηχανάκι? Έχω να στείλω τις αναρτήσεις, τις μπροστινές στην Ελλάδα για σέρβις, θα αλλάξω τα κάκια, θα καθαρίσω το φίλτρο DNA, θα αλλάξω γρανάζια αλυσίδα και διάφορες άλλες δουλειές για να είναι έτοιμο για του χρόνου. Και εδώ είναι το μηχανάκι ήδη λυμμένο. Τι έκανα? Έβγαλα τα πλαστικά όλα, κρέμασα το μηχανάκι από το τιμόνι με ημάντες. Είμαι έτοιμος να ξεβιδώσω τη ρόδα από εδώ, να βγει η ρόδα και να βγουν τα καλάμια, οι αναρτήσεις μπροστινές, τα δύο καλάμια, για να φύγουν πακέτο για Ελλάδα. Άξονα να βγάλουμε τη ρόδα. Ορίστε, βγάλαμε τη ρόδα. Ορίστε εδώ. Βγάλαμε το λάστιχο, βγάλαμε και τα καλάμια. Τα αμορτισέρ τα μπροστά. Θα πακεταριστούν και θα φύγουν για Ελλάδα για σέρβις. Τώρα πάμε να προχωρήσουμε να αλλάξουμε τα τακάκια από το μηχανάκι, μια που το έχουμε λυμμένο, να κάνουμε τις επόμενες εργασίες. Για να αλλάξουμε τα τακάκια στο CF Moto 700 MT χρειαζόμαστε ένα κλειδί, ένα άλεν αστέρι από εδώ και ακριβώς από πίσω στο αξονάκι του έχει μία ασφάλεια. Με ένα ψηλό κατσαβίδι βγάζουμε αυτή την ασφαλιούλα εδώ και ξεβιδώνουμε την βίδα, την άλεν, ούτως ώστε να ελευθερωθούν τα τακάκια. Ορίστε. Εδώ πίσω ελευθερωθήκαν τα τακάκια, τα πήραμε στο χέρι. Τα παλιά τα τακάκια. Είχανε ψωμί είχανε, αλλά ήθελα να τα αλλάξω και βάζω μεταλλικά της Brembo. Αυτό το τακάκι βάζω, για να δω αν φαίνεται και καλά στην κάμερα. Παίρνω από το άλλο. Αυτό το τακάκι βάζω. Τώρα δεν μπορώ να βάλω δύναμη. Βάζουμε και την ασφάλεια από πίσω, πάλι. Αυτή η ασφάλεια, από ό,τι την είδα, είναι στο γεγονός αν τυχόν ξεβιδώσει ή λασκάρει, να μην υπάρχει περίπτωση να βγει. Με τον ίδιο τρόπο θα αλλάξουμε και τα αποκείμερια. Είπαμε, πρώτα βγάζουμε την ασφάλεια, η οποία είναι εδώ πίσω, με ένα ψηλό κατσαβιδάκι. Βγάλαμε την ασφάλεια, ξεβιδώνουμε τη βίδα την άλεν. Σφίξιμο, βάλσιμο και την ασφάλεια. Δεν ξεχνάμε την ασφαλιούλα. Η ασφαλιούλα είναι αυτή εδώ. Μία μικρή ασφαλιούλα, η οποία κάνει πολλή δουλειά. Ωραία.
Λοιπόν, τακτοποιούμε και τα τακάκια στη θέση τους. Πολύ ωραία. Έτοιμα. Λοιπόν, έτοιμα τα τακάκια. Αλλάξαμε και τα μπροστινά τα τακάκια. Και είμαστε έτοιμοι και από μπροστά. Ορίστε τα παλιά. Κοιτάξτε να δείτε. Έχουν ψωμί, όχι ότι δεν έχουν ψωμί. Έχουν ψωμί, αλλά είπα να βάλω καλύτερης ποιότητας, δηλαδή με πήγαιναν, δεν το συζητάμε. Και το καλό είναι ότι μέσα έξω έχουν την ίδια φθορά. Το μέσα τακάκι, δηλαδή τι εννοώ, το μέσα τακάκι με το έξω τακάκι έχουν ακριβώς την ίδια φθορά. Άρα πατάνε ομοιόμορφα και δεν βλέπω ανομαλίες ή οτιδήποτε. Και αυτά τα τακάκια κάνανε 20.000 χιλιόμετρα, 22.000 χιλιόμετρα σχεδόν. Πολύ ωραία. Ορίστε, αυτό ανοίξαμε, εδώ αριστερά είναι η ασφάλεια και από δεξιά είναι το αστεράκι, το κλειδί που λέγαμε. Και ορίστε τα τακάκια, είναι περασμένα επάνω και στα δύο. Και πάμε να αλλάξουμε και το πίσω του τακάκι. Εδώ πίσω είναι η ασφάλεια που λέγαμε και εδώ είναι το Allen, το κλειδί. Ορίστε και τα παλιά τα τακάκια. Δεν μπορώ να πω ότι δεν έχουν ομοιόμορφο φάγωμα και αυτά και τα πίσω έχουν ομοιόμορφο φάγωμα, μπορώ να πω. Πολύ ωραία. Και είχανε ψωμί, είπα εγώ τα αλλάζω προληπτικά να βάλω καλύτερες ποιότητες. Ορίστε και τα Brembo, έτσι, τις Brembo. Θα σας πω για τους κωδικούς και όλα, ποια είναι ακριβώς. Και είναι έτοιμα περασμένα τα τακάκια, παιδιά. Είναι τόσο εύκολη διαδικασία, δηλαδή βγάζεις αυτή την ασφάλεια, ξεβιδώνεις αυτή τη βίδα το αστεράκι, πέφτουν προς, βέβαια πρώτα κάνεις πως τα ανοίγεις λίγο με ένα κατσαβίδι και μετά πέφτουν, μόλις βγάζεις αυτή τη βίδα, πέφτουν τα τακάκια κάτω. Πέφτουν κάτω και τα τραβάς. Και μην ξεχνάμε, μετά που περνάμε τα τακάκια, έτσι, πατάμε το φρένο για να σφίξουν, ας πούμε. Να μην έχουμε ξαφνικό στον δρόμο όταν θα βγούμε. Τώρα, θα μπω στη διαδικασία να βγάλω το ρεζερβουάρ. Αλλά για να βγει το ρεζερβουάρ, εκτός από τα πλαστικά που βγάλαμε από εδώ μπροστά, έχουμε να βγάλουμε αυτό το πλαστικό, το οποίο έχει εδώ κάτω μια βίδα, 2, 3, 4, 5. Βγαίνει αυτό. Μετά είναι αυτό το πλαστικό το οποίο έχει 1, 2 βίδες. Κατσαβιδόβιδες, σταυροκατσάβιδο. Λοιπόν, αυτό έτσι ακριβώς πάει και προχωράμε. Βάζοντας τα δύο πλαστικά που είπαμε πριν, έχει άλλο ένα μαύρο πλαστικό, εδώ, αυτό, το οποίο έχει μία άλλη βίδα εδώ και άλλη μία εδώ. Εννοείται φίλοι μου ότι και από την άλλη πλευρά είναι το ίδιο, είναι αυτό το πλαστικό εδώ που πάει πίσω, έχει μία κατσαβιδόβιδα εδώ, ένα ασημένιο Allen του ρεζερβουάρ και εδώ μπροστά πάλι μία ασημένια Allen και εδώ κάτω έχει άλλη μία βίδα εδώ κάτω, κατσαβιδόβιδα, για να βγουν αυτά τα δύο τα πλαστικά. Φίλοι μου, ξέχασα να σας πω, εδώ κάτω την κλειδαριά δίπλα που βάζουμε το κλειδί, έχει ένα κλειψάκι από εκεί τα πλαστικά τα κουμποτά. Ορίστε παιδιά, έχει λυθεί το μηχανάκι, τώρα έμεινε το ρεζερβουάρ να βγάλω, το οποίο ρεζερβουάρ έχει δύο βίδες αυτές εδώ, δύο σωληνάκια που πρέπει να βγούνε και ένα καλώδιο και η αντλία βενζίνης. Το σωληνάκι βασικά της βενζίνης. Μη φοβηθείτε να το βγάλετε, δεν πρόκειται να τρέξει βενζίνα σε καμία περίπτωση. Έχουμε ένα λαστιχάκι αυτό. Έχουμε ένα λαστιχάκι λίγο πιο χοντρό, αυτό εδώ. Έχουμε ένα βίσμα εδώ
έχουμε και ένα βίσμα εδώ, το οποίο μένει πάνω, το άλλο το κομμάτι του μένει επάνω στο ρεζερβουάρ και κουμπώνει σε αυτό και σε αυτό εδώ. Και η σύνδεση για τη βενζίνη. Και εδώ είμαστε στο φίλτρο αέρος, το οποίο φίλτρο αέρος είναι μία κατσαβιδόβιδα εδώ. Ορίστε το φίλτρο αέρος, φίλοι μου. Είναι ταλαιπωρημένο, μπορώ να πω. Βέβαια έκανε 21.000 χιλιόμετρα, δεν ξέρω αν το άφησα πολύ ή όχι. Ορίστε, από μέσα είναι πεντακάθαρο. Από έξω όμως έχει μπιβικάκια, μυγάκια, έχει πράγμα. Φίλοι μου, το μηχανάκι έχει λυθεί. Έχω φτάσει μέχρι σε ένα σημείο. Τώρα δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Είπαμε, αλλάχτηκανε τα φρένα, τα τακάκια και μπρος και πίσω. Έβγαλα το φίλτρο αέρος για να πληθεί της DNA. Έχω σκεπάσει τα σωληνάκια επειδή θα κάνει κάμποσο καιρό να δεθεί μηχανάκι. Έχω σκεπάσει όλα τα σωληνάκια. Μην τυχόν με μπουνε τίποτα μπιμπικάκια, μιμικάκια και ό,τι σε άκια. Λοιπόν, εδώ είναι και τα καλάμια, τα οποία θα πάνε, είπαμε, στην Ελλάδα να γίνουν service. Και φυσικά μετά κάποια στιγμή θα αλλάχτουν και τα λάστιχα. Όχι ότι δεν έχουν ψωμί, αλλά επειδή το επόμενο ταξίδι που έχω να κάνω είναι γύρω στις 14.000 χιλιόμετρα, λέω να τα αλλάξω, γιατί ήδη έχουν κάνει αυτά 16.000 χιλιόμετρα. Είναι τα Patlax, τα BTO 23. Και για σιγουριά λέω να τα αλλάξω. Έτσι το σκέφτηκα το θέμα, για να σίγουρα πράγματα, για να μην έχω κανένα. Γιατί του χρόνου, όπως είπα, το ταξίδι είναι Τουρκία, Γεωργία, Αρμενία. Πρώτα ο Θεός βέβαια, έτσι. Αλλά εμείς πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Το οποίο σημαίνει ότι και τα λάστιχα θα αλλάχτούν και αυτά θα τα κρατήσω αν τυχόν, γιατί σίγουρα 10.000 χιλιόμετρα ακόμα θα πάνε, μπορούν να πάνε. Δηλαδή δεν έχει κάνει μόνο στο κέντρο λίγο ένα φάγωμα, το οποίο θα τα κρατήσω αν τυχόν κάνω κάνα μικρό ταξιδάκι και τα άλλα δεν πάνε, μπορώ να βάλω αυτά να τελειώσουν και όλα καλά. Αυτά προς το παρόν, δεν έχω κάτι άλλο να κάνω στο μηχανάκι τώρα. Ό,τι ήταν να κάνω το έκανα. Ορίστε, σας το ξαναδούμε το μηχανάκι. Κρεμασμένο με τους σημάντες. Λοιπόν, τώρα βέβαια περιμένω να μου έρθουν και τα γρανάζια μπρος πίσω και η αλυσίδα. Θα τα αλλάξω και αυτά. Και θα είμαστε έτοιμοι. Βέβαια το είχα προγραμματισμένο να τα τελειώσω όλα του χρόνου, την Άνοιξη, αλλά αφού ήρθε έτσι η δουλειά θα κάτσουμε να τα κάνω, δεν πειράζει. Γιατί τον Οκτώβριο είναι να περάσει κταίο και έβγαλα τα καλάμια να τα στείλω για φτιάξιμο. Αν τυχόν έρθουν τα καλάμια πρέπει να το δέσω, αν δεν έφτιανα κάτι άλλο, να το έδαινα και μετά που περνούν σε κταίο να το ξανάλυνα το μηχανάκι. Αυτή τη δουλειά δεν μπορούμε να κάνουμε και έτσι είπα να το ετοιμάσω από τώρα. Εξολοκληρωτικά, ας το πούμε έτσι. Αυτά προς το παρόν.